Να το θυμάστε αυτό. Κανένας άλλος, εκτός από την οικογένειά σας, γενικά τον εαυτό σας, την οικογένειά σας, δεν υπάρχει κανένας άλλος δίπλα σας, να το θυμάστε αυτό. Πάντα μόνοι μας θα είμαστε. Εγώ δηλαδή, να ξέρετε, φανταστείτε, είχα 3 ολόκληρα χρόνια μια κολλητή και καλά φίλοι, ξέρετε, και τέτοια. Κολλητή. Και αυτή η κολλητή απλά μια μέρα, και είχαμε κανονίσει κιόλας αυτήν την ημέρα να τα πούμε, δεν είναι ότι έγινε κάτι, τσακωθήκαμε και τέτοια. Κανονίσαμε να τα πούμε, δεν είναι ότι έκανα κάτι. Και απλά εξαφανίζεται, δεν μου ξαναστέλνει τίποτα. Εξαφανίζω όλο έτσι. Και αυτή είναι η ίδια, να ξέρετε, που μου έλεγε είμαι για πάντα εδώ, είμαι για πάντα δίπλα σου, Άννα μου, δεν θα βρεις κανέναν άλλον σαν εμένα. Είμαι για πάντα δίπλα σου, θα σε στηρίζω εγώ, Άννα μου. Θα θαυτούμε μαζί στο ίδιο νεκροταφείο, μου έλεγε, πω θα πεθάνουμε μαζί και τέτοια πράγματα. Ακούστε τώρα, παιδιά μου, τι δηλαδή έχω ακούσει από αυτό το άτομο, και ξαφνικά αυτό το άτομο εξαφανίστηκε. Οπότε να ξέρετε, να τα περιμένετε όλα σε αυτή τη ζωή. Μην ακούτε υποσχέσεις από φίλους, φίλες, κολλητές, κολλητούς, σχέσεις σας εκεί πέρα, το ένα και το άλλο. Γιατί εντάξει, δηλαδή βλέπετε τι μπορεί να συμβεί. Εντάξει τώρα. Δυστυχώς κάποιοι άνθρωποι είναι ψεύτες. Ψεύτες. Καλύτερα να μην μιλάνε. Ξέρω πολύ καλά ότι το βλέπει αυτή τη στιγμή αυτή Τάνα αυτό το βίντεο. Οπότε γενικά λοιπόν, φιλάκια. Ξέρετε τι, και το χειρότερο είναι να εξαφανίζονται χωρίς να σου πούνε τίποτα, ρε. Τίποτα, απλά έτσι να εξαφανιστούνε. Λες και είμαστε εμείς οι κατίνες, οι κακές, ή ξέρω εγώ οτιδήποτε. Ό,τι να είναι, φίλε μου. Ό,τι να είναι, τι τραβάω, ρε.